Σας καλωσορίζουμε στην κεντρική προεκλογική ομιλία της Δύναμης Πολιτών Νέστου. Σήμερα η Χρυσούπολη στέλνει μήνυμα νίκης. Σας παρουσιάζουμε τον εκπρόσωπο της Δύναμης Πολιτών Νέστου και αυριανό δήμαρχο Περικλή Αμπεριάδη. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, σας καλησπερίζω στην τελευταία φορά που μιλάμε στη Χρυσούπολη. Ξεκινήσαμε με βροχή, τελειώνουμε με βροχή. Αυτό είναι καλό σημάδι για μας. Ξεπλένει το κακό. Είμαστε 4 μέρες πριν τις εκλογές της Κυριακής. Έχουμε από την αρχή αυτή της προεκλογικής περίοδου γυρίσει όλα τα χωριά του Δήμου μας. Και σας μεταφέρουμε ένα μήνυμα αλλαγής και ανατροπής που στέλνουν όλα τα χωριά μας στη Χρυσούπολη. Την Κυριακή τελειώνει το παλιό. Την Κυριακή ανατέλει μια διαφορετική μέρα για το Δήμο μας. Την Κυριακή ο λαός στέλνει στο σπίτι τους αυτούς που τον κορόιδεψαν, που τον απείλησαν, που τον άφησαν στη γωνία. Ένας νέος άνεμος, ένας άνεμος ανανέωσης φυσά πια στον τόπο μας. Τίποτα δεν μένει ίδιο. Ο λαός ήδη αποφάσισε. Ο κόσμος του Δήμου Νέστου, από τους κατοίκους του Ορεινού μέχρι τους κατοίκους της Κεραμωτής, επιζητά μια άλλη άποψη. Θέλει μια άλλη αντιμετώπιση για τη ζωή του, για τα πολιτικά πράγματα. Θέλει την ανατροπή. Γιατί ο Δημότης Νέστου κουράστηκε, αγανάκτησε, βαρέθηκε τα μεγάλα λόγια, την αλαζονία και τις πρακτικές ενός δημάρχου που συνεχίζει να πολιτεύεται με λαϊκίστικο, προκλητικό και απειλητικό τρόπο για τους δημότες του. Με ποιο τρόπο να περιγράψει άραγε κανείς τη βιομηχανία προσλήψεων διμήνων και πενταμήνων που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο Δήμο μας? Με ποιο τρόπο να περιγράψει κάποιος το ότι χρησιμοποιείται μη νόμιμα το Δημαρχείο και οι δημοτικοί υπάλληλοι ως εκλογικός μηχανισμός? Η εξουσία, αγαπητές φίλες και φίλοι, επηρεάζει και κλονίζει τις συνειδήσεις μας. Και δυστυχώς ο κύριος Μιχαηλίδης είναι θύμα αυτής της κατάστασης. Γέμισε το ψηφοδέλτιό του με συμπολίτες μας, οι οποίοι είτε οι ίδιοι είτε οι συγγενείς τους έχουν προσληφθεί στα δήμηνα, με ανθρώπους που ανώρεχτα πολιτεύονται μόνο και μόνο επειδή απειλούνται με ταξίματα και υποσχέσεις. Αυτή είναι η Ελλάδα του 2014. Αυτός είναι ο Δήμος Νέστου του 2014. Και σας ρωτώ, αυτόν τον Δήμο θέλουμε να περάσουμε στα παιδιά μας? Αυτό είναι το μέλλον που θέλουμε για τα παιδιά μας? Όχι, πρέπει να αλλάξουν τα πράγματα στο Δήμο Νέστου. Ακούμε πάρα πολλά για τα οικονομικά του Δήμου. Βρίσκονται σε άθλια κατάσταση. Τιμολόγια που δεν πληρώνονται. Επαγγελματίες στην πόλη μας που ζητούν χρήματα. Εργολάβοι που διεκδικούν τα χρήματά τους δικαστικά. Κατάσχονται λογαριασμοί του Δήμου μας. Αυτή η διαχείριση λοιπόν γίνεται τα τελευταία χρόνια με αλόγιστες σπατάλες, με τη διαπλοκή, με την πολιτική των ημετέρων. Αυτή η πολιτική έφερε τα σημερινά δεινά. Η επόμενη μέρα είναι όχι μόνο δύσκολη, αλλά θέλει πολλή δουλειά.
Η πρώτη μας κίνηση είναι να κάνουμε διαχειριστικό και οικονομικό έλεγχο από ανεξάρτητες αρχές και υποσχόμαστε εδώ ανοιχτά στο λαό του Δήμου Νέστου να δημοσιοποιηθούν όλα τα πορίσματα. Και τότε θα αποφασίσουμε όλοι μαζί για το μέλλον του Δήμου μας. Αλλά έτσι πρέπει να τεθούν τα σωστά θεμέλια και γερά θεμέλια για το μέλλον του Δήμου. Σε κάθε άλλη περίπτωση προχωράμε σε μια άτακτη χρεοκοπία. Και το τραγελαφικό που το έχουμε βιώσει τον τελευταίο καιρό κι εμείς είναι ότι δεν μπορούμε τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε τον παραμικρό έλεγχο σαν πολίτες, ούτε καν στα τιμολόγια που έχουν εκδοθεί. Χρειάζεται εισαγγελέας πια σε αυτό τον Δήμο για να μπορεί να λέξει κανείς που έχει ένομο συμφέρον κάποιες υπηρεσίες του. Πενεύεται ο κύριος Μιχαηλίδης για τα έργα του Δήμου που έχουν γίνει αυτά τα χρόνια. Και είμαι ο τελευταίος, το επαναλαμβάνω, που θα μηδενίσω το έργο ενός δημάρχου. Και είπαμε και σαν παράταξη ότι θα υποστηρίξουμε κάθε έργο που είναι στη σωστή κατεύθυνση. Αλλά φτάνει πια τα μεγάλα λόγια. Κυκλοφορούν φυλάδια με χρήματα των πολιτών, με χρήματα δικά σας, που δείχνουν εργοτάξια στις σελίδες τους παλαιών δημάρχων. Και εμείς λέμε ότι κάθε έργο για να είναι χρήσιμο σε αυτό το Δήμο πρέπει να λύνει τα προβλήματα της καθημερινότητάς μας. Είδατε ένα έργο που να βοήθησε αυτή τη στιγμή το Δήμο? Τα χωριά μας έχουν ερημωθεί. Το Ορεινό έχει εγκαταλειφθεί. Στην Κεραμωτή δεν έγινε τίποτα. Η Χρυσούπολη παραμένει ίδια. Πώς θα λύσουμε λοιπόν τα προβλήματα της καθημερινότητας? Αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να παλέψουμε η επόμενη Δημοτική Αρχή για να λυθούν αυτά τα προβλήματα και να σταματήσουν τα μεγάλα λόγια. Το αεροδρόμιο πωλείται σε ιδιώτες. Αποψηλώθηκαν όλες οι δημόσιες υπηρεσίες από τη Χρυσούπολη. Εφορία, Ειρηνοδικείο, Ίκα. Και ο Δήμος είναι απόν. Ο κύριος Μιχαηλίδης, αντί να αγωνίζεται να κρατήσει τις δομές του δημοσίου εδώ για να εξυπηρετεί τους πολίτες, τι κάνει? Προτιμά να εγγενιάζει έργα τα οποία είναι ήδη έτοιμα 8 μήνες και 7 μήνες πριν, και σήμερα αυτό κάνει, υποτιμώντας την αξιοπρέπεια των δημοτών του Δήμου Νέστου μέσα σε προεκλογική περίοδο. Αυτή είναι η αισθητική του, αυτός είναι ο πολιτικός πολιτισμός του. Ωστόσο, αγαπητές φίλες και φίλοι, ο τόπος μας έχει ανάγκη από σοβαρότητα και ρεαλισμό. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Δεν χρειαζόμαστε παχιά λόγια. Χρειαζόμαστε σοβαρότητα και ρεαλισμό. Μα πάνω απ' όλα, ο Δημότης του Δήμου Νέστου έχει αγανακτήσει με την αναξιοπρέπεια που αντιμετωπίζει η μέχρι τώρα Δημοτική Αρχή και τον ίδιο, και μάλιστα σε μια περίοδο οικονομικής και ηθικής κρίσης. Άραγε, αγαπητές φίλες και φίλοι, η αξιοπρέπειά μας χωρά σε μια σακούλα τρόφιμα? Η αξιοπρέπειά μας τελειώνει σε ένα δίμηνο ή πεντάμηνο που άκρητα και αναξιοκρατικά προσφέρει ο δήμαρχος, ο μέχρι τώρα δήμαρχος, με αντίτιμο την ψήφο μας? Σε ένα τόπο προσφύγων, σε ένα τόπο που ήρθαν και καταστάθηκαν πρόσφυγες, ζούμε το 2014 εποχές παρελθόντων χρόνων, εποχές μαυρογιαλούρων. Ο κόσμος υπόκοφα βράζει στην αγανάκτηση και την απεσιοδοξία μιας πολιτικής που το βλέπουμε κάθε μέρα. Τον κάνει να ντρέπεται, τον κάνει να σκύβει το κεφάλι. Αλλά όλο αυτό το διάστημα δεν υπήρξε μια βαλβίδα εκτόνωσης. Δεν υπήρξε κάποια αντίδραση.
Η δική μας κριτική στην αντιπολίτευση δεν είναι ούτε για το έργο που επιτέλεσε στο Δημοτικό Συμβούλιο, αν ήταν αρνητικό, αν υπήρχε. Δεν θέλουμε να μηδενίσουμε. Αλλά όμως αυτό που λέμε είναι ότι η αντιπολίτευσή μας εγκλωβίστηκε σε ένα αντιδημοκρατικό, σε ένα εχθρικό πραγματικά Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά εγκλωβίστηκε μέσα σε αυτό. Δεν κατέβηκε στον κόσμο, δεν πήγε στις γειτονιές, δεν πήγε στα χωριά μας να εξηγήσει, να μιλήσει με τον κόσμο, να ακούσει τα προβλήματά του, να τους ξεσηκώσει εναντίον αυτής της πολιτικής. Υπολόγιζε, φαίνεται, ότι θα πέσουν σαν ώριμο φρούτο. Και βέβαια, αυτή όλη η ιστορία δημιούργησε έναν απόλυτο άρχοντα. Έναν άρχοντα που έκανε ό,τι ήθελε και όποτε ήθελε. Αυτές είναι οι δικές τους ευθύνες. Κυρίες και κύριοι, είναι εμφανές ότι ο τόπος μας έχει ανάγκη από μια άλλη οπτική, από μια άλλη αντιμετώπιση, από μια άλλη στάση για τα πράγματα. Ο πολίτης για μας δεν πρέπει να είναι στη γωνία, πρέπει να είναι στο επίκεντρο των αποφάσεων. Αυτό πρεσβεύει η δύναμη πολιτών και να το καταλάβουν όλοι. Και αυτή είναι η διαφορά μας από τους άλλους. Κυρίες και κύριοι, ο Δήμος Νέστου δεν έχει ανάγκη από τον τρίτο πόλο. Έχει ανάγκη από την άλλη άποψη. Λένε για μας διάφορα. Μιλάνε για την εμπειρία μας. Λες και αυτοί όταν ανέλαβαν ή όταν θα αναλάβουν είναι έμπειροι. Είδαμε, αγαπητές φίλες και φίλοι, τους εμπειρούς που κατάντησαν αυτόν τον τόπο. Όχι, πρέπει να μπουν νέοι άνθρωποι στην πολιτική. Πρέπει να δώσουμε άλλο αέρα στην πολιτική. Τους κακοφαίνεται ότι κάτι καινούριο πάει να γεννηθεί. Τους ενοχλεί που χάνουν έδαφος. Μα πιο πολύ σας πληροφορώ ότι φοβούνται. Φοβούνται γιατί βλέπουν την ανατροπή αργά ή γρήγορα να πλησιάζει. Και από αντίδραση πετούν λάσπη. Αλλά εδώ είμαστε για να τους αντιμετωπίσουμε. Εδώ. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Λένε ότι η δύναμη πολιτών ξεκίνησε πριν 4 μήνες, εκφράζει πολύ λίγους πολίτες, πολύ λίγους συμπολίτες μας. Τελείως λάθος. Είναι μια λάθος αντιμετώπιση. Είναι μια κατάσταση την οποία ανατρέπετε εσείς οι ίδιοι και με τη συμπεριφορά σας και με τη γνώμη σας για τη δύναμη πολιτών. Αυτό που εμείς πιστεύουμε είναι ότι εμείς εκπροσωπούμε την μεγαλύτερη μερίδα των κατοίκων του Δήμου Νέστου. Και εξηγούμε. Υπάρχει μια μεγάλη μερίδα του λαού μας, η οποία είναι βαθιά πολιτικοποιημένη, αλλά έχει γυρίσει την πλάτη της στην πολιτική και στους πολιτικούς. Κάθεται σπίτι της, ακούει, βλέπει, αλλά δεν μιλάει. Λοιπόν, σε αυτούς τους ανθρώπους δώσαμε κίνηση, δώσαμε δύναμη, δώσαμε φωνή, δώσαμε ορμή. Και το ότι αυτοί οι άνθρωποι, αγαπητές φίλες και φίλοι, είναι στη γωνία, φοβούνται να έρθουν να μας ακούσουν. Φταίνε οι ίδιοι άνθρωποι, και οι μεν και οι δε. Αυτό το συγκεκριμένο πολιτικό σκηνικό φταίει που οι άνθρωποι αυτοί είναι απομονωμένοι. Όλοι τους. Επίσης, αγαπητές φίλες και φίλοι, εκφράζουμε μια μεγάλη μερίδα του λαού, η οποία από αυτή εδώ την κρίση, την οικονομική κρίση, έχει φτωχοποιηθεί. Μια μεγάλη μερίδα του κόσμου που έχει καταστρέψει τη ζωή,
τη ζωή της αυτή η συγκεκριμένη πολιτική, η οποία έχει εξαφανίσει τη μεσαία τάξη, έχει αφυδατώσει οικονομικά τους περισσότερους Έλληνες. Πάρα πολλοί βρίσκονται κάτω από τα όρια της φτώχειας. Ο αγρότης δεν μπορεί να πουλήσει τα προϊόντα του ή τα πουλά σε χαμηλές τιμές. Ο κτηνοτρόφος δεν μπορεί να ζήσει. Αυτούς τους ανθρώπους εκφράζουμε επιτέλους. Και για μας όλοι αυτοί είναι η πλειοψηφία του λαού του Δήμου Νέστου. Είναι πια λοιπόν πασιφανές ότι δεν είμαστε οι μικροί, οι λίγοι, όπως μας λένε. Και τα λένε βέβαια, και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, όλοι σας, και αυτοί που δεν μας ψηφίζουν ακόμα καλύτερα, ότι εμείς δεν διαθέτουμε μηχανισμούς. Δεν διαθέτουμε ούτε τα πολλά λεφτά και τους διάφορους παρατρεχάμενους, αλλά δεν διαθέτουμε και ένα μηχανισμό πρώην αυτοδιοικητικών, οι οποίοι μπορούν και τρέχουν σε όλη την πόλη και οι οποίοι από αρχιστράτηγοι έχουν μετατραπεί σε πελταστές και κάνουν πόλεμο χαρακομμάτων. Αλλά όμως εμείς συνεχίζουμε και θα συνεχίσουμε την πορεία μας. Αυτό σας το υποσχόμαστε. Και αυτό το οποίο γνωρίζετε πάρα πολύ καλά είναι ότι δεν έχουμε εκβιάσει κανέναν. Δεν έχουμε εκβιάσει, αλλά έχουμε εκβιαστεί από παντού. Και στην κατάρτιση του ψηφοδελτίου μας, αλλά και τώρα, στην ψηφοφορία. Το γνωρίζουμε μέρα με τη μέρα ότι ο κόσμος εκβιάζεται να μην μας ψηφίσει. Και πρέπει να σας πω ότι οι υποψήφοι μας, όλοι αυτοί που θα δείτε και βλέπετε να κινούνται, να ασχολούνται, να επικοινωνούν μαζί σας, και είμαστε περήφανοι γι' αυτό, είναι άνθρωποι που ήρθαν γιατί ασπάστηκαν, ενθουσιάστηκαν και υπερασπίζονται τις αρχές της δύναμης των πολιτών. Εμείς αυτούς τους πολίτες αποζητάμε, τους ενεργούς πολίτες, και αυτό θέλουμε από το λαό του Δήμου Νέστου, ενεργούς πολίτες. Και για να τελειώνουμε, αυτό που εμείς πιστεύουμε είναι σε μια αυτόνομη, ανεξάρτητη, αμεσοδημοκρατική τοπική αυτοδιοίκηση με οικολογικά και δημοκρατικά χαρακτηριστικά. Αυτή είναι η ταμπέλα μας επιτέλους. Η Δύναμη Πολιτών δεν είναι μια δημοτική παράταξη που ήρθε απλώς για να αντιπαρατεθεί, να διαφωνήσει ή να αντιπολιτευτεί με στήρο τρόπο. Αυτό είναι σίγουρο. Γεννηθήκαμε μέσα σε ένα αρνητικό περιβάλλον, αλλά βλέπουμε τα πράγματα αισιόδοξα. Και αυτό μας το δίνουν οι άνθρωποι μας που ασχολούνται με τη Δύναμη Πολιτών. Η βασική μας επιδίωξη δεν είναι ο στήρος ανταγωνισμός. Σε έναν τόπο τόσο μικρό, πραγματικά δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Αντίθετα, και η δημοκρατία το επιτάσσει, πρέπει να συνθέσουμε. Η δημοκρατία όμως επιτάσσει και ένα άλλο πράγμα. Ότι πρέπει μέσα από διαδικασίες διαφωνίας, κριτικής, προτάσεων να φτάσουμε σε αυτή τη συμφωνία. Όχι άκρητα. Και για μας το βασικό μας πρόταγμα, περήφανα το λέμε, είναι το πρόγραμμά μας. Δεν θα κουραστώ να το λέω. Είναι το μοναδικό πρόγραμμα που βγήκε από το λαό για το λαό. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έφτιαξαν 5 ομάδες πολιτών, επιστήμονες, μηχανικοί, γεωργοί, αγρότες, οι οποίοι διαβουλεύτηκαν με τον κόσμο, με τους φορείς της πόλης και παρέδωσαν εδώ και 2 μήνες, ανοιχτά στο λαό του Δήμου Νέστου, ένα πρόγραμμα γήινο, ρεαλιστικό, το οποίο μπορεί να εφαρμοστεί άμεσα από μια δυνατή δημοτική αρχή. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι,
Θα προσπαθήσω να αναφερθώ όσο το δυνατόν πιο σύντομα και περιεκτικά στους άξονες αυτού του προγράμματος που είναι έτοιμο, είναι παρουσιασμένο σε εσάς και θέλουμε να σας πούμε ότι αυτό το πρόγραμμα είναι στολίδι πραγματικά. Είναι στολίδι το οποίο βγήκε από τα κάτω προς τα πάνω και όχι από ένα κομματικό μηχανισμό από πάνω προς τα κάτω. Για μας στο Δήμο, ένα από τα μεγαλύτερα έργα που πρέπει να γίνουν είναι η βαθιά διοικητική μεταρρύθμιση του Δήμου μας. Γνωρίζετε όλοι πάρα πολύ καλά, το έχουμε πει πολλές φορές, ότι ο Καλλικράτης είναι ένας νόμος άδικος και υπερσυγκεντρωτικός. Πρέπει να τον σπάσουμε στην πράξη και το πρόγραμμά μας αυτό κάνει. Πρέπει επιτέλους να συσταθεί ένα συμβούλιο με τους εκλεγμένους τοπικούς εκπροσώπους των χωριών μας σε κάθε ένα από τους πρώην Καποδιστριακούς Δήμους. Ένα για το Ορεινό, ένα για τη Χρυσούπολη και ένα για τον πρώην Δήμο Κεραμωτής. Αυτό το Συμβούλιο θα έχει εισηγητικό και γνωμοδοτικό χαρακτήρα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό θα δώσει φωνή, θα φέρει τις προτάσεις της περιφέρειας στο κέντρο. Πρέπει επιτέλους να συσταθεί διαπαραταξιακή Επιτροπή Ελέγχου Προμηθειών και Προσλήψεων. Είμαστε Ευρώπη πια. Είμαστε Ελλάδα του 2014. Να σπάσει αυτό το απόστημα. Να τελειώνουμε με τις προσλήψεις και τις προμήθειες επιτέλους. Να ανοίξουν όλα στα μάτια του λαού. Ανοιχτά. Να δημιουργήσουμε τετραψήφιο αριθμό για την άμεση εξυπηρέτηση του πολίτη. Να υπάρχει επιτέλους πλήρη ανταποδοτικότητα των δημοτικών τελών. Είναι αδιανόητο να πηγαίνουμε στα χωριά μας και να μην υπάρχει ένα ευρώ στους τοπικούς κοινοτάρχες για να μπορούν να κάνουν μία δουλειά στον τόπο τους. Αυτό είναι απαράδεκτο. Πρέπει να υπάρχει οικονομικό μέρισμα σε κάθε δημοτικό διαμέρισμα. Θα ενεργοποιήσουμε το θεσμό του συμπαραστάτη του Δημότη. Πρέπει να αναδιοργανωθεί η νομική υπηρεσία του Δήμου. Είναι αδιανόητο να υπάρχουν 9 δικηγόροι στο Δήμο Νέστου. Όπου υπάρχουν πολλοί δικηγόροι και πολλοί γιατροί, να φοβάστε. Και όταν ρώτησα πόσους δικηγόρους έχει ο Δήμος Αθηνών, μου είπαν 2. Πρέπει επιτέλους να λειτουργήσει η ώρα του Δημότη. Να ενταχθούν θέματα προς συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο από ομάδες πολιτών μετά από συλλογή ικανού αριθμού υπογραφών. Ικανού αριθμού. Λέμε 150. Πρέπει επιτέλους να αξιοποιηθεί πλήρως το μόνιμο προσωπικό του Δήμου, ανάλογα με τα προσόντα του και τις διοικητικές του ικανότητες. Είναι ένα πραγματικά γεγονός που πρέπει να γίνει. Πρέπει να εκμεταλλευτούμε αυτούς που αυτή τη στιγμή δουλεύουν στο Δήμο και δεν είναι στη γωνία. Διοικούν οι σύμβουλοι. Δεν λέω τίποτα παραπάνω. Εμείς πρέπει να αναδείξουμε το μόνιμο προσωπικό, γιατί και ικανό είναι και έχει πολύ καλή επιστημονική κατάρτιση. Επανεξετάζουμε τα τιμολόγια και ιδιαίτερα τα πάγια που έχουν εκτοξευτεί της ΔΕΙΑΝ με στόχο τη μείωσή τους. Πρέπει επιτέλους να οργανωθούν οι υπηρεσίες και οι επιχειρήσεις του Δήμου, να αξιοποιηθούν ευρωπαϊκά κονδύλια, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε επιτέλους τον ψηφιακό Δήμο που θα χτυπήσει τη γραφειοκρατία στην πράξη του. Να γυρίσουμε σελίδα σε αυτό το γραφειοκρατικό κράτος, σε αυτόν τον γραφειοκρατικό Δήμο. Μέσα σε αυτή την ψηφιακή πλατφόρμα πρέπει να τίθενται οι αποφάσεις του Δήμου, έγγραφα τα οποία πρέπει να παίρνει ο Δημότης, αλλά επίσης και να υπάρχει μια πύλη στην οποία να είναι μια αγροτική πύλη που θα πουλούνται ακόμα και αγροτικά προϊόντα και μια πύλη τουριστική όπου θα αναδεικνύει επιτέλους το τουριστικό προϊόν του τόπου μας.
Πρέπει να δημιουργηθεί επιτέλους μια υπηρεσία παρακολούθησης όλων των οχημάτων του Δήμου και καταγραφή στον καυσίμο τους, έτσι ώστε να βελτιωθεί και να γίνει πιο οικονομικότερη η διαχείριση. Γίνεται ήδη στο Δήμο Τρικάλων. Και επιτέλους να δημιουργηθεί ένα γραφείο στο Δήμο για να διεκδικήσει κάθε προσφερόμενη χρηματοδότηση από ευρωπαϊκά προγράμματα για κάθε δημότη. Για κάθε δημότη. Για τον αγρότη, για τον κτηνοτρόφο, για τον ελεύθερο επαγγελματία. Μέχρι τώρα τι έχουμε? Φαίνεται, σημερινό δημοσίευμα, στα Λίντερ και στα Λίντερ Αλίας, τι μόνο δικοί μας άνθρωποι. Δικοί τους άνθρωποι. Αυτό είναι το σύνδρομο της ιδιοκτησίας. Είναι το σύνδρομο του ότι όλα μας ανήκουν στο Δήμο. Λοιπόν, εσείς θα αλλάξετε την κατάσταση. Θα τους στείλετε στα σπίτια τους. Σχετικά με την αγροτική οικονομία, πρέπει να βοηθήσουμε τους αγρότες ώστε να μειωθεί το κόστος της παραγωγής τους. Είναι απαράδεκτη οι δρόμοι αγροτικοί. Περιδιαβήκαμε όλον αυτόν τον καιρό τους αγροτικούς δρόμους και βλέπουμε ότι τα πράγματα είναι απαράδεκτα. Μόνο κάθε 5 χρόνια στέλνουν τα γκρέιντερ για να ισιώσουν τους δρόμους, τους γεωργούς και τους κτηνοτρόφους. Ποιους κοροϊδεύουν άραγε? Κοροϊδεύουν αυτούς τους ανθρώπους? Δεν κοροϊδεύεται πια. Δεν τρώει κουτόχορτο πια αυτός ο λαός. Αλλάξανε τα πράγματα. Και γι' αυτό την Κυριακή θα γίνει η μεγάλη αλλαγή. Τόσο εκτιμάμε τους γεωργούς και τους κτηνοτρόφους που στο Δήμο μας δεν έχουμε ένα γεωπόνο. Είχαμε έναν ο οποίος έφυγε. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνει μια πραγματική γεωτεχνική υπηρεσία που θα λειτουργεί σαν αγροτικό ΚΕΠ για να εξυπηρετούνται οι γεωργοί και οι κτηνοτρόφοι μας. Επίσης, θέλουμε και προτείνουμε να αναδιοργανωθούν και οι ίδιοι κτηνοτρόφοι με τους οποίους ήρθαμε σε επαφή, να δημιουργηθούν ομάδες κτηνοτρόφων, όπως υπάρχουν και ομάδες αγροτών αυτή τη στιγμή με τα συσκευαστήρια, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε καλύτερα προγράμματα που έρχονται από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και από την Ευρώπη. Παράλληλα, μπορούμε να περάσουμε και στο δευτερογενή τομέα με τη δημιουργία πρότυπου τυροκομείου στο Ορεινό. Επίσης, με τη βοήθεια του Δήμου να μεριμνήσουν ώστε να εγκατασταθούν αυτόματοι πολιτές γάλακτος, έτσι ώστε γίνεται αυτό στη Λάρισα, να σπάσει επιτέλους το καρτέλ του γάλακτος που απομυζά από τους αγρότες μας. Επίσης, αυτή η γεωτεχνική υπηρεσία πρέπει να βοηθά τους αγρότες όσον αφορά τις αδικίες του ΕΛΓΑ. Με την πρωτομαγιάτικη χαλαζόπτωση πια φαίνεται ότι υπάρχει ένα έντονο πρόβλημα με τον ΕΛΓΑ. Εμείς σαν διοίκηση στο Δήμο θέλουμε να διεκδικήσουμε μέσω αυτής της υπηρεσίας δίκαιες και σε πραγματικό χρόνο εκτιμήσεις και αποζημιώσεις για τους αγρότες και έτσι να τις αντιπαραβάλουμε εμπεριστατωμένα πορίσματα πια για την πραγματική ζημιά του αγρότη. Επιτέλους, πρέπει να διεκδικήσουμε και οι τρεις συνδυασμοί ενωμένοι το δημοπρατήριο των γεωργικών προϊόντων που θα γίνει από την περιφέρεια. Να μην φύγει πάλι στην Ελευθερούπολη και στη Δράμα. Να γίνει εδώ, στον τόπο μας, γιατί θα δώσει και πνοή και θέσεις εργασίας. Πρέπει να αξιοποιηθεί το έργο Δήμητρα στη Χρυσούπολη, που πραγματικά είναι ένα πολύ καλό έργο. Να χρησιμοποιήσουμε ευρωπαϊκά προγράμματα ώστε να διοργανώνονται σεμινάρια, εκπαιδευτικά και συνέδρια για τους αγρότες. Ένα στολίδι του προγράμματός μας είναι η διαχείριση των απορριμμάτων. Αυτά που έπρεπε να έχουν γίνει χτες στο Δήμο μας. Πρέπει λοιπόν να προχωρήσουμε στη μείωση, στην ανακύκλωση, στην επαναχρησιμοποίηση που αυτή τη στιγμή γίνεται οργασμός στην Ευρώπη, στην οικιακή και στην δημοτική κομποστοποίηση και εν τέλει στη δημιουργία μιας μονάδας επεξεργασίας απορριμμάτων, η οποία θα δέχεται ένα μικρό μέγεθος απορριμμάτων και μπορεί να δημιουργηθεί έτσι ένα σπίτι. Αυτό είναι ένα έργο του μέλλοντος. Η διαχείριση των απορριμμάτων δεν είναι μόνο ζήτημα υγιεινής, είναι και ζήτημα πολιτισμού.
Μάθαμε ότι πουλιέται το αεροδρόμιο ο Μέγας Αλέξανδρος από το ΤΑΙΠΕΔ. Είναι δυνατόν ένα αεροδρόμιο το οποίο εμείς θεωρούμε ότι είναι η πύλη, το παράθυρο αυτού του τόπου για την Ευρώπη και για τον κόσμο να πωλείται? Εμείς θέλουμε να χρησιμοποιηθεί ως εμπορευματικός σταθμός για τα αγροτικά προϊόντα της περιοχής μας, έτσι ώστε να μας βοηθήσει τις επόμενες δεκαετίες. Είναι δυνατόν να πουλούνται αυτές οι δομές? Όχι, πρέπει να παραμείνει στο δημόσιο, πρέπει να αντιδράσουμε. Πρέπει να αξιοποιηθεί η γεωθερμία σε όσους περισσότερους αγρότες στην πεδιάδα του Νέστου. Θεωρούμε ότι είναι ένα έργο, η γεωργική γεωθερμία, επαναλαμβάνω, που είναι στη σωστή κατεύθυνση. Να αναδείξουμε επιτέλους τα προϊόντα της περιοχής μας και να στηρίξουμε τις διαδικασίες πιστοποίησής τους. Να λάβουμε μέτρα σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες, ώστε να ενισχυθεί η τοπική οικοτεχνία, οι κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις, τις οποίες θεωρούμε το μέλλον αυτή τη στιγμή για τον τόπο μας, τα δίκτυα παραγωγών και καταναλωτών χωρίς μεσάζοντες και επίσης μικρές οικοτουριστικές μονάδες. Επιτέλους, και λέω πάλι επιτέλους, πρέπει να έχουμε έναν μόνιμο και διαρκή μηχανισμό καταπολέμησης των κουνουπιών. Πρέπει ο Δήμος να πιέσει προς αυτή την κατεύθυνση στην περιφέρεια. Είναι αδιανόητο να υπάρχει αυτό το τεράστιο πρόβλημα κάθε φορά. Πρέπει να βάλουμε στόχευση. Πρέπει να δημιουργήσουμε έναν μόνιμο μηχανισμό. Καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι μόνο το πρόβλημα στον τουρισμό, αλλά φαίνεται ότι είναι και στην υγεία μας, και μιλώ σαν γιατρός. Πεθαίνουν άνθρωποι, μένουν παράλυτοι άνθρωποι από τον ιό του Δυτικού Νείλου. Όσον αφορά ένα άλλο έργο πολιτισμού και υγείας, το οποίο πρέπει να γίνει στον τόπο και δεν έχει γίνει, αφορά τα αδέσποτα ζώα, όπου πρέπει να δημιουργηθεί επιτέλους κοινοκομείο και καταφύγιο στηρωμένων ζώων. Όλοι οι όμοροι δήμοι έχουν ασχοληθεί με το θέμα. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή προγράμματα στο ΕΣΠΑ που μπορούν να λύσουν το πρόβλημα. Και βέβαια πρέπει να υπάρξει συνεργασία πρώτιστα με τα φιλοζωικά σωματεία, αλλά και με έμπειρους κτηνιάτρους. Είναι ζήτημα υγείας με τα γνωστά προβλήματα που έχουν προκύψει στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά και πολιτισμού, γιατί η στήρωση και η περισυλλογή των αδέσποτων πρέπει να γίνεται σε νόμιμους χώρους και όχι όπως γίνεται τώρα. Πρέπει επιτέλους, όσον αφορά τα έργα υποδομής στο Δήμο μας, να αναθεωρηθεί το γενικό πολεοδομικό σχέδιο της πόλης της Χρυσούπολης, που έχει να γίνει από το 1989. Να αναπροσαρμοστεί επιτέλους στα οικονομικά δεδομένα του σήμερα το τεράστιο τέλος σύνδεσης στο δίκτυο αποχέτευσης που πληρώνει ο πολίτης. Πρέπει να παροτρύνουμε και να διευκολύνουμε τη χρήση ποδηλάτου εντός της πόλης μας, με την κατασκευή ποδηλατοδρόμων, πραγματικών και όχι αποσπασματικών, και να επενδύσουμε σε ποδήλατα δημοτικά, αλλά και σταθμούς αυτών. Πρέπει να αναμορφωθεί η πλατεία Μακεδονίας με ριζική αναδιάρθρωση, μείωση του τσιμέντου και αύξηση του πρασίνου. Αυτά που πρέπει να κάνουμε για το Δήμο μας είναι πάρα πολλά. Αλλά για να μειώσουμε την ανεργία, να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην ανάπτυξη, πρέπει να βοηθήσουμε δύο κύριους τομείς: τον οικοτουρισμό μας και τον τουρισμό μας. Έτσι θα δώσουμε πνοή, θα δώσουμε ανάπτυξη σε αυτόν τον τόπο και στο ορεινό, αλλά και στις παραλίες μας. Εμείς προτείνουμε και έχουμε κάνει ένα πρότυπο πρόγραμμα οικοτουριστικής ανάπτυξης. Πρέπει να δημιουργήσουμε ένα κέντρο περιβαλλοντολογικής επιμόρφωσης στην περιοχή του ορεινού, κατά προτεραιότητα στην περιοχή εκεί του παρατηρητήριου των γηπών, όπου πρέπει να φτιαχτεί ένα καταφύγιο για να μπορούν να φιλοξενούνται μαθητές, φοιτητές, διάφορες ερευνητικές ομάδες. Να αναμορφώσουμε την περιοχή της λίμνης της Αλατζάγγιολας με δημιουργία μονοπατιών, παρατηρητήριου, χώρου αναψυχής, αθλητικού χώρου. Να παρέμβουμε στην παρανέστια περιοχή, λίγο πέρα από την ταβέρνα Νέστος και κάτω. Πρέπει να υπάρξουν χώροι πληροφοριών και εδώ και στο αεροδρόμιο. Και θεωρούμε ένα πολύ
Μεγάλο έργο και λίγο κοστοβόρο είναι η παρέμβασή μας στις λιμνοθάλασσες του Τιμαρίου, όπου αυτές είναι πολύ σημαντικές για όλη την Ελλάδα από άποψη πανίδας και πανίδα στη χώρα μας, που σήμερα παρατηρείται το φαινόμενο της πλήρους εγκατάλειψης. Όσον αφορά στον τουρισμό μας, η ανάπτυξη του τουρισμού στο Δήμο μας πρέπει να μπει σε εντελώς διαφορετική βάση. Η Κεραμωτή από διαμετακομιστικό κέντρο πρέπει να γίνει ένας τουριστικός προορισμός. Για να το καταφέρουμε αυτό, πρέπει να ξεφύγουμε από το σύνδρομο της γραφικότητας. Χρειάζεται ένα ολοκληρωμένο σχέδιο. Ένα σχέδιο που να αναδεικνύει ευρύτατα και την παράδοση και την ομορφιά του τόπου μας. Που θα δημιουργεί κλίμα και εικόνα ζωντάνιας όλο το χρόνο, έτσι ώστε να επιμικρύνουμε την τουριστική περίοδο. Χρειάζεται να διαμορφωθεί και υπάρχει σχέδιο το παραλιακό μέτωπο της Κεραμωτής σε συνεργασία με τους κατασημματάρχες και τους ξενοδόχους. Να αναπλαστεί η περιοχή της Αμόγλωσσας. Να αναδειχθεί το μοναδικό δάσος της Κεραμωτής που θεωρείται οικολογικό μουσείο. Να αναπαλαιωθεί η σκάλα στο λιμάνι και να αναδείξουμε το κάμπινγκ σε κάμπους νεολαίας, όπου θα γίνει συνεργασία με το Πανεπιστήμιο, το Δημοκρίτιο και με τα ΤΕΗ. Αυτό που βλέπουμε και αυτά που ζούμε σε αυτόν τον τόπο πρέπει να τελειώνουν. Και μιλάω για την αλληλεγγύη σε αυτόν τον τόπο. Σε μια κοινωνία που χυμάζεται, σε μια κοινωνία που έχει φτωχοποιηθεί, το να μοιράζεις σακούλες με τρόφιμα, το να μοιράζεις ξύλα, είναι τελείως εξευτελιστικό. Είναι ελεημοσύνη, δεν είναι αλληλεγγύη, αγαπητές φίλες και φίλοι. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να δημιουργηθούν ανεξάρτητες δομές αλληλεγγύης σε αυτόν τον τόπο. Πρέπει να δημιουργήσουμε κοινωνικό παντοπολείο, κοινωνικό ιατρείο και φαρμακείο, κοινωνικό φροντιστήριο για να μπορούν να σπουδάζουν τα παιδιά των απόρων οικογενειών. Πρέπει να μπουν σε προγράμματα ένταξης η ΑΜΕΑ, οι συμπολίτες μας με κινητικά προβλήματα. Και αυτό που υποσχόμαστε σε αυτούς είναι ότι θα κάνουμε ένα γραφείο ενημέρωσης στον ΑΜΕΑ που θα λύνει άμεσα τα προβλήματά τους. Αυτό που θέλουμε εμείς είναι να μην μείνει κανείς συνδημότης μας μόνος σε αυτή την κρίση. Κανείς χωρίς ρεύμα, χωρίς σπίτι, χωρίς ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Αυτός ο Δήμος πρέπει να γίνει πρότυπο αλληλεγγύης και ανθρωπιάς. Τελευταίο μέρος που θέλω να αναλύσω του προγράμματός μας είναι ο πολιτισμός, αλλά όχι ίσονος σημασίας. Μέγιστη σημασίας για μας. Αυτό που παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια είναι ότι δεν υπάρχει μια πολιτική, μια στόχευση για τον πολιτισμό. Αλλά υπάρχουν εκδηλώσεις, πυροτεχνήματα, οι οποίες δεν έχουν ούτε αρχή, ούτε μέση, ούτε τέλος. Αυτό που εμείς υποστηρίζουμε είναι ότι πρέπει σε πλήρη συνεργασία του Δήμου, των πολιτιστικών συλλόγων, των λαογραφικών συλλόγων, των συλλόγων γονέων και κηδεμόνων, κάθε χρόνο να μπορούν να συζητούν τα προβλήματα και τις ανάγκες και να εκπονούν ένα πραγματικό πρόγραμμα δράσεων και παρεμβάσεων, ξεκινώντας από τους μικρούς και φτάνοντας στους ενήλικες. Οι δράσεις αυτές, για να γίνουν όμως, χρειάζονται υποδομές. Και οι υποδομές αυτές θα αναφέρω χαρακτηριστικά το τι θα γίνει. Βιβλιοθήκη πολυχώρος με δραστηριότητες για όλες τις σχολικές ηλικίες. Εθελοντικά προγράμματα μαθητών, σεμινάρια για γονείς και ενήλικες. Δημιουργία ενός κέντρου διαβίου μάθησης και κατάρτισης με τη δυνατότητα απορρόφησης προγραμμάτων από την Ευρωπαϊκή Ένωση που γίνεται ήδη σε άλλους δήμους. Και τέλος, ένα γραφείο διασύνδεσης και νεολαίας με στόχο να ενημερώνει, να καταρτίζει τους νέους με νέα προγράμματα και νέες ευκαιρίες. Έτσι θα κρατήσουμε τους νέους μας στην περιοχή μας.
Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, έχουμε μια θετική άποψη για τα πράγματα της περιοχής και θεωρούμε ότι είμαστε τυχεροί. Τυχεροί για δύο λόγους. Ζούμε σε ένα χώρο που τον πρίκεσε ιδιαίτερα η φύση. Έχουμε ένα πανέμορφο ορεινό, ένα ποτάμι, θάλασσα και έναν εύφορο κάμπο που μπορεί να μας οδηγήσει στην ανάπτυξη. Από την άλλη μεριά έχουμε τους ανθρώπους της περιοχής μας, άξιους ανθρώπους, οι οποίοι κοπιάζουν, οι οποίοι βοηθούν, οι οποίοι θα είναι η στήριξή μας για την επόμενη μέρα. Οι άνθρωποι αυτοί είναι απόγονοι, είμαστε απόγονοι αυτών που ήρθαν από τις μακρινές μας πατρίδες, από τον Πόντο, από τη Μικρασία, από τη Θράκη, από την Ήπειρο. Μας σπούδασαν, μας μόρφωσαν, παρά τη φτώχεια και την ανέχεια που αντιμετώπισαν. Αλλά πάντα με ψηλά το κεφάλι, με αξιοπρέπεια. Δεν είναι δυνατόν εμείς οι δημότες του Δήμου Νέστου το 2014 να επηρεαζόμαστε επιτέλους από ψευτοδιλήμματα, από απειλές και από μικροπρέπειες. Πρέπει να μιλήσω ειλικρινά. Εμείς πάντα αυτό θα κάνουμε. Θα σας κοιτάμε στα μάτια και θα μιλάμε ειλικρινά. Ακούστηκαν όλο αυτό το διάστημα διάφορα για μας. Ότι είμαστε εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ, ότι θα γίνω βουλευτής, ότι δεν χρειάζεται να γίνω δήμαρχος, ότι κάποιοι μας βάζουν να διασπάσουμε κάποιους άλλους. Για όλα αυτά μιλήσαμε παντού. Με επιχειρήματα, με τις στάσεις μας, με απόψεις, με θέσεις. Όλα αυτά αποδείχτηκαν ανακριβή. Και στέκομαι εδώ μπροστά σας, μπροστά σε αυτό το μικρόφωνο, όχι γιατί έχω προσωπικές βλέψεις, αλλά αυτό που θέλω να πω είναι αυτό που με παρακίνησε, που μας κάνει δυναμικά να διεκδικούμε μετά από 4 μέρες αυτό τον Δήμο. Είναι αυτή η ομάδα των πολιτών που πίστεψε πριν απ' όλα στις αρχές της δύναμης πολιτών και πίστεψε σε ένα όραμα. Το όραμα ότι ο πολίτης έχει δύναμη, ότι ο πολίτης έχει φωνή, έχει μυαλό, έχει γνώμη. Σε αυτό πίστεψαν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτό οραματίστηκαν. Να μείνουμε μακριά από κομματισμούς, μακριά από παραγωνισμούς, μακριά από διαπλοκές. Αυτούς τους ανθρώπους εκφράζω εδώ μπροστά σας. Εκφράζω τους αγρότες, τους κτηνοτρόφους, τους επιστήμονες, τους ελεύθερους επαγγελματίες, τους μορφωμένους στα γράμματα αλλά και στη ζωή, άνδρες και γυναίκες που ήρθαν μαζί μας, που έβαλαν σαν προτεραιότητα στη ζωή τους να ακουστεί με ορμή η θέση τους, η γνώμη τους σε αυτή την κοινωνία, σε αυτή την πόλη που δεν ακουγόταν. Μιλάω από αυτό το βήμα, από αυτό το μικρόφωνο σήμερα, αλλά δεν εκφράζω τον εαυτό μου. Εκφράζω μια μεγάλη δύναμη που έρχεται, τη δύναμη πολιτών. Και εδώ μπροστά σας θέλω να σας εξομολογηθώ κάτι. Η εμπειρία αυτής της προσπάθειας, γιατί με ρωτούν πολλοί, με έχει κάνει να αισιοδοξώ. Στα 51 μου χρόνια, έχοντας μια οικογένεια με 3 παιδιά, μένοντας στο Νέο Ξεριά και δουλεύοντας ως γιατρό, είδα πως η πολιτική μπορεί να είναι κάτι παραπάνω από αυτό που έχουμε ζήσει μέχρι τώρα. Από τη διεκδίκηση θέσεων, από το φανατισμό των κομμάτων, από την άγωνη κριτική, από τη διαπλοκή, από το ροκάνισμα των χρημάτων, είναι κάτι παραπάνω. Είδα ότι η πολιτική μπορεί να είναι και είναι βίωμα. Η πολιτική
είναι η ίδια μας η ζωή. Πολιτική είναι ο τρόπος που ζούμε. Και θέλω να πιστεύω, αγαπητές φίλες και φίλοι, ότι αυτό το λιθαράκι το έβαλε η δύναμη πολιτών σε αυτό τον τόπο. Προχώρησε τον πολιτικό πολιτισμό ένα βήμα πέρα, όχι ένα βήμα, χιλιόμετρα πέρα. Αυτή είναι η προσφορά μας στον τόπο και στην προεκλογική μας εκστρατεία. Ο πολιτικός πολιτισμός. Η νέα αντίληψη, η άλλη άποψη για τα πράγματα. Φίλες και φίλοι, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι για να αλλάξουν τα πράγματα σε αυτό το Δήμο πρέπει να αλλάξουμε πρώτα εμείς. Και είναι δύσκολο. Αλλά όμως πρέπει να κάνουμε την ανατροπή. Πρέπει να αλλάξουμε. Σε 4 μέρες πάμε στις κάλπες. Την Κυριακή πρέπει να ψηφίσουμε δημιουργικά. Μην ψηφίσετε με κομματικό φανατισμό. Δείτε πρώτα και ψηφίστε τους καλύτερους. Δείτε πρόσωπα, δείτε προγράμματα και μετά ψηφίσετε. Το 2014 είναι τελείως διαφορετικό από το 2010. Το βλέπετε στις ζωές σας. Μόνοι σας μπορεί να αλλάξετε τη ζωή σας. Και το πιστεύουμε ότι θα το κάνετε. Αυτή τη φορά ας ψηφίσουμε αισιόδοξα, γόνιμα, δημιουργικά, μαχητικά, δυναμικά και υπεύθυνα. Ψηφίστε δύναμη πολιτών. Ρίξτε στην κάρτα τη συνείδησή σας. Μην ψηφίσετε μαύρο. Ψηφίστε χρώματα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας και για τη συμμετοχή σας και για την παρουσία. Σας παρακαλώ, θα σας κουράσω λίγο ακόμα. Θέλω να παρουσιάσω το τοπικό μας ψηφοδέλτιο, αλλά και το κεντρικό. Αυτούς τους ανθρώπους που μαζί με μένα θέλουμε να κάνουμε την αλλαγή σε αυτόν τον τόπο και θα την κάνουμε την αλλαγή. Δημοτική κοινότητα Χρυσούπολης, Αργυρίου Παρασκευή. Δαμιανός Νικόλαος. Ευμορφίδης Ηλίας. Ναθαναηλίδης Παύλος. Σανθοπούλου Κυριακή. Σμυρλόγλου Κώστας. Στο κεντρικό ψηφοδέλτιο, Αλμπάντης Νεκτάριος Αγρότης. Αμπελίδης Θεόδωρος Γεωπόνος. Ανδρεάδης Ιωάννης, καθηγητής Δημοκριτηρίου Πανεπιστημίου Θράκης. Βαφιάδης Σοφοκλής, πολιτικός μηχανικός. Γαβριλίδου Σοφία, νοσηλεύτρια. Γαλατσίδου Τριανταφυλλίδου Σουλτάνα, ποιήτρια, ζωγράφος. Γιασαρίδης Αθανάσιος, αγρότης. Γιώργης Λάζαρος, οικονομολόγος. Δαβίλας Χρήστος, ελεύθερος επαγγελματίας.
Δερμιτζάκη Γεωργία, δημοσιογράφος. Ζαφυρίδης Παναγιώτης, ηλεκτρολόγος, μηχανολόγος, καθηγητής ΤΕΗ. Ζωσιμάδου Ρεβέκα, καλλιτέχνης ελεύθερος επαγγελματίας. Κακανά Τσότρα Ευλαμπία, εκπαιδευτικός. Καλαϊτζόγλου Σταύρος, αναπληρωτής Διοικητικού Συμβουλίου Νομαρχιακού Συλλόγου ΑΜΕΑ. Καρατσερίδης Σταύρος, οικονομολόγος. Καρέλης Γιώργος, μηχανολόγος μηχανικός. Κρυστάλλης Δήμος, αστυνομικός. Λουλούδης Δημήτρης, διαιτολόγος. Μεταξάς Αναγνώστης, ιδιωτικός υπάλληλος. Καγκαλίδης Ευάγγελος, συνταξιούχος. Ξανθοπούλου Αθηνά, εκπαιδευτικός. Οικονομίδης Γεώργιος, κτηνοτρόφος, κτηνούχος, ηλεκτρονικός. Ραπτοπούλου Τάνια, νοσηλεύτρια. Σαλαμπάσης Αναστάσιος, φιλόλογος. Σερετοπούλου Μαρτούλα, δημόσια υπάλληλος. Σπυρίδης Γιώργος, ιδιωτικός υπάλληλος. Σωτηριάδης Δημήτρης, ελεύθερος επαγγελματίας. Πασόγλου Ιωάννης, βιβλιοπόλης και μαραθωνοδρόμος. Σιλικιάνος Θόδωρος, παροχές ασφάλειας, ελεύθερος επαγγελματίας. Δημοτική Ενότητα Κεραμωτής. Γιαμπούρης Αντώνης, ηλεκτρολόγος. Γαϊτατζής Γεώργιος, ιατρικός επισκέπτης, παλέμαχος ποδοσφαιριστής. Κούτλας Βασίλης, μηχανικός περιβάλλοντος. Λαζαρίδου Κόκορη Μαρία, ιδιωτική υπάλληλος. Λεπίδας Χρήστος, αγρότης. Σιδηρόπουλος Ιωάννης, ιδιωτικός υπάλληλος. Κατζησάβας Παναγιώτης, αγρότης. Χότζα Γιασάρ, ιδιωτικός υπάλληλος. Δημοτική Ενότητα Ορεινού, Αποστολίδης Βασίλης, κτηνοτρόφος αγρότης. Ευσταθιάδου Κωνσταντινά, μηχανολόγος συνταξιούχος. Και Κουρματζής Θόδωρος, απόστρατος αξιωματικός. Αγαπητές φίλες και φίλοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, δεν ζητάμε την ψήφο σας για να πανηγυρίσουμε ένα αποτέλεσμα τη Δευτέρα το πρωί. Θέλουμε κάτι περισσότερο. Θέλουμε συνειδητή και όριμη ψήφο για τη μεγάλη αλλαγή που έρχεται. Θέλουμε ψήφο για μια συμμαχία μεταξύ των πολιτών και του Δήμου, για ένα συμβόλαιο καινούργιο με το λαό. Αυτό θέλουμε.